Άλλη μια φορά ευχόμαστε να έχουμε όλοι μια καλή και ευλογημένη χρονιά. Μια χρονιά καρποφόρα για τη δόξα του Κυρίου μας. Έχουμε αναφερθεί στις δύο προηγούμενες φορές που είμαστε μαζί μέσα από το βιβλίο του προφήτη Ιερεμία, από το 18ο κεφάλαιο για την υπομονή του κεραμαία και από το 8ο κεφάλαιο για το αντίθετο της αγάπης, που δεν είναι το μίσος, αλλά η αδιαφορία. Σήμερα θα ήθελα να δούμε από το 36ο κεφάλαιο του Ιερεμία τη δύναμη του Λόγου του Κυρίου μας. Αρνητικός πρωταγωνιστής του σημερινού μας αναγνώσματος είναι ο Ιωακήμ, ο δευτερότοκος γιος του ευσεβούς βασιλιά Ιωσία. Και αυτό που μπορούμε να πούμε με σιγουριά είναι ότι ο Ιωακήμ δεν βάδισε στα χνάρια του πατέρα του. Πληροφορίες για τον βασιλιά Ιωσία και το έργο του μας παρέχουν το Β' Βασιλέων 22-23 και το Β' Χρονικών 34 και 35 κεφάλαια. Ο Ιωσίας, σύμφωνα με το Β' Βασιλέων, έπραξε το ευθές ενώπιον του Κυρίου και περιεπάτησε εις πάσα στα οδούς Δαβίδ του πατρός αυτού και δεν εξέκλεινε δεξιά ή αριστερά. Αλλά ο Ιωακήμ ξεχώρισε λόγω της αξιοσημείωτης περιφρόνησής του και της εξέγερσης ενάντια στο Θεό. Έπραξε πονηρά ενώπιον του Κυρίου, διαβάζουμε στο Β' Βασιλέων 23-37. Η ραβινική λογοτεχνία περιγράφει τον Ιωακήμ ως άγριο τύραννο που διέπρεται αμαρτίες και εγκλήματα. Ο Ιωακήμ ήταν ένας από τους τελευταίους βασιλείς του Ιούδα. Μετά το θάνατο του βασιλιά Ιωσία σε μάχη με τον Φαραώ Νεχότ Β της Αιγύπτου, ο μικρότερος αδερφός του Ιωακήμ, ο Ιωάχαζ, ανέβηκε στο θρόνο του Ιούδα. Αλλά μόνο για 3 μήνες. Αμέσως ο Φαραώ εχμαλώτισε τον Ιωάχαζ, ο οποίος τελικά πέθανε στην Αίγυπτο και έκανε βασιλιά τον αδερφό του Ελιακήμ, το όνομα του οποίου άλλαξε σε Ιωακήμ. Η βασιλεία του Ιωακήμ διέρχησε 11 χρόνια, από το 609 π.Χ. έως το 598 και τον διαδέχτηκε στη συνέχεια ο γιος του, ο Ιεχονίας Ιωαχήν. Ο Ιωακήμ κυβέρνησε αρχικά ως υποτελής των Αιγυπτίων, καταβάλλοντας μεγάλο φόρο υποτέλειας και με τη σειρά του ο ίδιος επέβαλε μεγάλο φόρο στο λαό. Όταν οι Αιγύπτιοι νικήθηκαν από τους Βαβυλώνιους το 605 και ο Ναβουχοδονόσορας πολιόρκησε την Ιερουσαλήμ, άλλαξε πλέον η υποταγή από τους Αιγύπτιους στους Βαβυλώνιους. Σε αυτούς επλήρωνε φόρο υποτέλειας. Για 3 χρόνια ήταν έτσι. Μετά μια αποτυχημένη προσπάθεια εισβολής των Βαβυλωνίων στην Αίγυπτο, έκανε τον Ιωακήμ να στραφεί ξανά στους Αιγύπτιους. Συνέχεια άλλαζε η σφαίρα επιρροής. Αίγυπτος, Βαβυλώνα. Ποτέ όμως δεν είχε σκεφτεί να στραφεί στον Κύριο. Ο Ιερεμίας ήταν ένας προφήτης που κλήθηκε και να διακηρύξει τον Λόγο του Θεού κατά τη διάρκεια της βασιλείας 5 βασιλιάδων του Ιούδα, συμπεριλαμβανομένου και του Ιωακήμ. Αρχικά το μήνυμα του Θεού μέσω του Ιερεμία ήταν, όπως όλοι γνωρίζουμε, μια έκκληση προς το λαό του να μετανοήσει από την ειδωλολατρία και την αμαρτωλή συμπεριφορά του. Αλλά επειδή δεν άκουσαν την παράκληση, την έκκληση του Θεού, ο Θεός τελικά έδωσε στον Ιερεμία να τους δώσει ένα θλιβερό μήνυμα, όπως διαβάζουμε στο Ιερεμίας 25:8, 9 και 10 και 11. Τώρα ο Κύριος του σύμπαντος λέει: «Ωστόσο δεν ακούσατε τα λόγια μου. Με εξοργήσατε με τα είδωλα που ήδη κατασκευάσατε και προκαλέσατε την καταστροφή σας. Γι' αυτό και εγώ θα στείλω να συνάξω όλα τα έθνη από τον βορρά, με επικεφαλής τον δούλο μου τον Ναβουχοδονόσορο, βασιλιά της Βαβυλώνας. Θα τους φέρω να χτυπήσουν τη χώρα αυτή, τους κατοίκους της και όλα τα γύρω έθνη. Θα καταστρέψω αυτή τη χώρα για πάντα και θα τη μετατρέψω σε ερείπια που όσοι τα βλέπουν θα τρομάζουν και θα θρηνούν. Θα κάνω να χαθούν από τις γειτονιές σας οι θόρυβοι των πανηγυριών, οι κραυγές της χαράς και τα τραγούδια των νιόπαντρων. Θα πάψει ο ήχος της μιλόπετρας και θα σβήσει το φως του λιχναριού. Όλη ετούτη χώρα θα γίνει ερείπια και θα προκαλεί τη φρίκη. Και όλα αυτά τα έθνη θα υπηρετήσουν τον βασιλιά της Βαβυλώνας για 70 χρόνια». Ήδη ήξεραν και την περίοδο
που θα διαρκούσε όλο αυτό. Όπως μπορείτε να φανταστείτε, ένα τέτοιο μήνυμα δεν έτυχε θερμής υποδοχής. Οι κάτοικοι της γης Ιούδα δεν ήθελαν να τα ακούσουν. Και λόγω του κηρύγματος αυτού, Ιερεμίας ήταν κάτω από συνεχή απειλή σύλληψης, φυλάκισης ή ακόμα και θανάτωσής του. Υπήρξαν στιγμές που ο Ιερεμίας υπέφερε φρικτά εξαιτίας αυτής της διακήρυξης του μηνύματος του Θεού. Κάποτε είπε: «Δεν θα τον αναφέρω, ούτε θα μιλήσω πια στο όνομά του». Δεν ήθελε ο Ιερεμίας, ήθελε να σταματήσει να είναι προφήτης του Θεού, ήθελε να σταματήσει να κάνει τη διακήρυξη του μηνύματός του, αλλά δεν μπορούσε. Όταν εγώ λέω μέσα μου, ας ξεχάσω τον Κύριο, ας μην ξαναμιλήσω εξ ονόματός του, τότε ο λόγος σου στην καρδιά μου γίνεται φωτιά που καίει βαθιά στα κόκαλά μου. Διαβάζουμε στο Ιερεμίας 29. Ο λόγος του Κυρίου μέσα του τον έκαιγε. Δεν μπορούσε να μείνει σιωπηλός. Και αυτό μας φέρνει στο γεγονός που περιγράφεται στο 36ο κεφάλαιο του προφήτη Ιερεμία που θα δούμε σήμερα. Είναι γύρω στο 604 και ο βασιλιάς Ιωακήμ είναι στο θρόνο. Η Βαβυλωνιακή Αυτοκρατορία πρόκειται να επιτεθεί στο βασίλειό του. Ήταν μια κομβική στιγμή στην ιστορία του αμαρτωλού και πανεστατημένου λαού του Θεού. Και ήταν η στιγμή που ο Θεός ζητάει να κηρυχθεί αυτό το ανεπιθύμητο μήνυμα μέσα από το ναό του. Να διαβαστεί το μήνυμα αυτό μέσα από το ναό του. Καθώς ανοίγουμε το βιβλίο του Ιερεμία, καθώς ανοίγουμε τη βίβλο μας, ας σκεφτούμε για λίγο τι είναι αυτό που έχουμε στα χέρια μας, αδέλφια. Σκεφτείτε τι υπέροχο πράγμα είναι η βίβλος. Σαν πνευματική εκκλησιαστική οικογένεια βεβαιώνομαι ότι αυτό είναι ο Λόγος του Θεού. Και ότι το Πνεύμα το Άγιο βρίσκεται πίσω από όλα όσα έχουν γραφτεί μέσα στο Λόγο Του. Και σύμφωνα με τη μαρτυρία του ίδιου του Κυρίου μας, ο ουρανός και η γη θέλουσι παρέλθει, οι δε λόγοι μου δεν θέλουσι παρέλθει. Και ακόμα, όπως ο ίδιος επιβεβαιώνει, δεν δύναται να αναιρεθεί η Γραφή. Στην Εκκλησία μας αποδεχόμαστε ότι αυτό που λέει ο ίδιος ο Θεός για το Λόγο Του είναι σίγουρο και βέβαιο. Δεν αμφισβητείται. Αναφέρεται στον προφήτη Ισαΐα 55, 10-11, διότι καθώς κατεβαίνει η βροχή και χιόνι εκ του ουρανού και δεν επιστρέφει εκεί, αλλά ποτίζει τη γη και κάνει αυτή να εκφύει και να βλαστάνει, για να δώσει σπόρον εις το σπείροντα και άρτον εις τον εστίοντα, ούτω θέλει είστε ο λόγος μου, εξερχόμενος εκ του στόματός μου. Δεν θέλει επιστρέψει σε με κενός, αλλά θέλει εκτελέσει το θέλημά μου και θέλει ευοδοθεί εις ό,τι αυτόν αποστέλω. Ο Θεός δεν μίλησε μάταια. Τίποτα δεν μπορεί να τον εμποδίζει από το να επιτύχει το κυρίαρχο σχέδιό του. Λοιπόν, στην Εκκλησία μας αυτό βεβαιώνουμε ότι είναι αληθινό. Και όχι μόνο εμείς, και πολλές άλλες εκκλησίες το επιβεβαιώνουν επίσης. Αλλά δυστυχώς πρέπει να παραδεχτούμε ότι εμείς, οι ονομαζόμενοι χριστιανοί, είναι φορές που ζούμε σαν να μην πιστεύουμε αληθινά ότι ο Λόγος του Θεού έχει δύναμη έξω από τους τοίχους του κτηρίου της Εκκλησίας μας. Φοβάμαι ότι συχνά όταν ο Θεός μας καλεί να κηρύξουμε το Λόγο Του και να μεταφέρουμε αυτό που λέει στον κόσμο γύρω μας, γινόμαστε συναισθαλμένοι και ντροπαλοί στο να το κάνουμε. Μέσα στο κτίριο της Εκκλησίας βεβαιώνουμε με χαρά τα πράγματα που λέει ο Θεός για το Λόγο Του, αλλά μόλις βγούμε έξω από την πόρτα της Εκκλησίας, ενεργούμε σαν όλα όσα λέει να μην έχουν την ίδια δύναμη και εξουσία. Και μάλλον εύκολα αποδεχόμαστε την ιδέα ότι αυτό που λέει ο Θεός στο Λόγο Του έχει κύρος μόνο όταν απευθύνεται στους δικούς του ανθρώπους και μέσα στην Εκκλησία. Αλλά ό,τι έχει να κάνει με τη σφαίρα της επιχειρηματικότητας ή της εκπαίδευσης ή της φιλοσοφίας ή της ηθικής ή της πολιτικής ή των επιστημών, τότε κάπου αμφιβάλλουμε για την εξουσία του Λόγου Του. Γιατί άραγε? Εάν ο κυρίαρχος Θεός του σύμπαντος, κατ' κάνω του οποίου είμαστε φτιαγμένοι όλοι οι άνθρωποι, έχει μιλήσει με εξουσία, με τρόπους που ακουμπούν σε θέματα που έχουν μεγάλη σημασία για αυτούς, τότε γιατί ο Λόγος Του να απομακρύνει όλο και περισσότερο
από κάθε φάση της ζωής του ανθρώπου. Ποιανού ήταν η ιδέα ότι ο Λόγος του Θεού έχει δύναμη μόνο όταν ακούγεται μέσα σε μια εκκλησία, μόνο για τα ντουβάρια, για τους στίχους εδώ μέσα και όχι παρά έξω. Κάποτε το Άγιο Πνεύμα έδωσε οδηγία σε ένα εργάτη του Ευαγγελίου που ονομαζόταν Τιμόθεος, μέσω του Απόστολου Παύλου. Θυμάστε τι είπε. Β' Τιμόθεο 4:1-4. «Διαμαρτύρομαι λοιπόν εγώ ενώπιον του Θεού και του Κυρίου Ιησού Χριστού, ως της μέλη να κρίνει ζώντας και νεκρούς εν τη επιφανία αυτού και τη βασιλεία αυτού. Κήρυξαν το λόγον, επέμενε εγκαίρος ακέρος, έλεγξον, επίπληξον, πρότρεψον με τα πάσης μακροθυμίας και διδαχής. Διότι θέλει έλθει καιρός, ότι δεν θέλουσι υποφέρει την υγιένουσα διδασκαλία, αλλά θέλουσι επισορεύσει σε αυτούς δασκάλους κατά τα ιδίας αυτών επιθυμίας, γαργαλιζόμενοι την ακοήν. Και από μεν της αλήθειας θέλουσι αποστρέψει την ακοή αυτών, εις δε τους μύθους θέλουσι εκτραπεί». Το γεγονός ότι οι άνθρωποι δεν αποδεχόταν το Λόγο του Θεού δεν καθιστούσε τον Τιμόθεο δικαιολογημένο από το να σταματήσει να κηρύσει. Παρόλο που οι άνθρωποι είχαν στο νου τους να απορρίψουν το Λόγο του Θεού, εντούτοις η εντολή προς τον Τιμόθεο ήταν να επιμένει, να επιπλήξει και να προτρέψει τους ανθρώπους σε Αυτόν. Δεν έπρεπε να το κάνει μόνο όταν θα ήταν καλουδεχόμενος ο Λόγος, αλλά και όταν δεν θα ήταν. Σε όλες τις περιπτώσεις, και στον κατάλληλο, αλλά και στον ακατάλληλο καιρό. Αν θέλουμε να μας χρησιμοποιήσει ο Θεός για να αλλάξουμε αυτόν τον κόσμο, αδέρφια, τότε οφείλουμε να μεταφέρουμε με τόλμη το ίδιο μήνυμα που έδωσε ο Θεός και στον Ιερεμία στο 36ο κεφάλαιο. Είναι μια ευκαιρία, καθώς ξεκινάει αυτή η χρονιά, το 2025, να ξεκινήσουμε, αν θέλετε, με αυτή την ιδέα, με αυτή τη δύναμη που ο Κύριος δίνει, αλλάζοντας την νοοτροπία μας και τη σκέψη μας. Διαβάζουμε λοιπόν από το 36ο κεφάλαιο, διαβάζω από τη μετάφραση της Βιβλικής Εταιρείας, στις γραφές με παραπομπές του Βάμβα, είναι στη σελίδα 707. Καταρχήν τα πρώτα τρία εδάφια. Τον 4ο χρόνο της βασιλείας του Ιωακήμ, γιου του Ιωσία, στον Ιούδα, ο Κύριος είπε στον Ιερεμία: «Πάρε ένα κυλινδρικό βιβλίο και γράψε σε αυτό όλο όσα σου είπα εναντίον του λαού του Ισραήλ και του Ιούδα και εναντίον όλων των εθνών από την ημέρα που σου μίλησα για πρώτη φορά, τον καιρό του Ιωσία μέχρι σήμερα. Όταν ακούσες οι κάτοικοι του βασιλείου του Ιούδα τα δεινά που πρόκειται να φέρω εναντίον τους, ίσως να αφήσουν τον κακό τους δρόμο. Τότε εγώ θα συγχωρήσω τις ανομίες τους και τις αμαρτίες τους». Συνολικά τα εδάφια από το 36:1-7 ήταν μια περίληψη μηνυμάτων 23 ετών. Για 23 χρόνια ο Κύριος μιλούσε. Για 23 χρόνια μιλούσε ο Ιερεμίας. Αλλά ο λαός δεν άκουγε. Για 23 συνεχή χρόνια αγνοούσαν το μήνυμα του Θεού. Αλλά στην προκλητική αγνόηση εκ μέρους του λαού, ο Κύριος δείχνει μακροθυμία, καθώς τους δίνει ακόμα μια ευκαιρία τη στιγμή που η κατάστασή τους θα γίνει ακόμα πιο απελπιστική για αυτούς. Τη στιγμή που έξω από τις πύλες τους είναι οι Βαβυλώνιοι. Ο Ιερεμίας για 23 χρόνια της διακονίας του μόνο μιλούσε. Αλλά τώρα ο Θεός τον διατάζει να γράψει εκείνα τα πράγματα που του είχαν δοθεί να πει. Έχουμε το βιβλίο του Ιερεμία στη βίβλο μας σήμερα, εν μέρει επειδή ο Ιερεμίας υπάκουσε στην προσταγή του Κυρίου. Και σημειώστε ότι ο Θεός προσέταξε να γραφτούν όλα σε ένα βιβλίο, ένα μεγάλο ρολό από κομμάτια περγαμηνής δεμένα μεταξύ τους. Ένα μεγάλο κύλινδρο. Και σε αυτό το βιβλίο πρέπει να καταγραφούν όλα τα λόγια που είχε πει ο Θεός στον Ιερεμία εναντίον του Ιούδα και των γύρω εθνών κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου των 23 ετών. Και ο Θεός είπε στον Ιερεμία γιατί πρέπει να το κάνει αυτό, γιατί πρέπει να γραφτεί το βιβλίο. Για να καταστεί δυνατό, πρώτον ο λαός να ακούσει καθαρά τα δεινά που είχε σκοπό να τους επιφέρει ο Θεός. Δεύτερον, να απομακρυνθούν έτσι από τους κακούς δρόμους τους. Και τρίτον, να βιώσουν τη συγχώρεση του Θεού εφόσον μετανοήσουν. Θυμάστε τι έγραψε ο Απόστολος Πέτρος στους πιστούς στην πρώτη επιστολή του 1:23. «Αναγεννήθητε
ουχή εκθαρτού σπέρματος, αλλά φθάρτου, δια του Λόγου του Θεού του ζώντος και μένοντος εις τον αιώνα. Ο Λόγος του Θεού έχει δύναμη, αδέρφια. Μπορεί να σπάσει την πέτρινη ανθρώπινη καρδιά. Ο Θεός έδωσε το Λόγο Του σε γραφτή μορφή ως πράξη ελέους. Επιθυμεί οι άνθρωποι να έχουν μία μόνιμη καταγραφή όλων όσων έχει να τους πει, να πιστέψουν όσα γράφτηκαν για αυτούς και να λάβουν έτσι την αιώνια ζωή μέσω της σχέσης τους με τον Ιησού Χριστό. Αγαπά τους ανθρώπους και επιθυμεί το καλό τους. Θέλει να σωθούν και να αυξηθούν σε μια βαθιά σχέση μαζί Του μέσω της σχέσης με τον Ιησού Χριστό. Και έτσι μίλησε και μάλιστα φρόντισε να γραφτούν όσα είπε. Έχει διατηρήσει το Λόγο Του σε γραφτή μορφή για τον καλό των ανθρώπων, αλλά και για να διασφαλίσει ότι οι επόμενες γενιές θα μπορούν επίσης να τον ακούσουν και να τον γνωρίσουν. Ο γραφτός λόγος βοηθάει τον προφορικό. Διατηρεί, όπως το έθεσε ο Καλβίνος, αυτό που διαφορετικά θα εξαφανιζόταν ή θα έσβηνε από τη μνήμη του ανθρώπου να παραμείνει και να παραδοθεί από τον έναν στον άλλο. Αλλά δεν αρκεί στο Θεό ο λόγος Του να είναι απλώς γραμμένος. Δεν μπορούν όλοι οι άνθρωποι να τον διαβάσουν. Ακόμα και στις μέρες μας, ξέρετε ότι δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι πρόσβαση στη βίβλο. Ακόμα και στις μέρες μας υπάρχουν άνθρωποι που είναι αγράμματοι, που δεν ξέρουν να διαβάσουν. Και έτσι ο Θεός ζήτησε από τον Ιερεμία να κηρύξει το γραφτό Λόγο Του. Διαβάζαμε τα εδάφια 4 έως 9. Ο Ιερεμίας τότε κάλεσε τον Βαρούχ, γιο του Νηρία, και του υπαγόρευσε όλα όσα του είχε πει ο Κύριος να τα γράψει ο Βαρούχ. Μετά είπε ο Ιερεμίας στον Βαρούχ: «Δεν επιτρέπεται σε μένα πια να μπω στο ναό του Κυρίου». Θυμάστε ότι το μήνυμα του Ιερεμία δεν ήταν καθόλου ευπρόσδεκτο. «Πήγαινε εσύ εκεί την ημέρα της νηστείας και διάβασε δυνατά από το βιβλίο στον λαό της Ιερουσαλήμ και σε όλους τους κατοίκους του Ιούδα που έχουν έλθει από τις πόλεις τους όλα όσα μου είπε ο Κύριος και σου τα υπαγόρευσα. Ίσως προσευχηθούν στον Κύριο και αφήσουν τον κακό τους δρόμο, γιατί είναι μεγάλος ο θυμός και η οργή που ο Κύριος εξαπέλυσε εναντίον του λαού αυτού». Ο Βαρούχ λοιπόν, γιος του Νηρία, πήγε στο ναό και διάβασε από το βιβλίο τους λόγους του Κυρίου, όπως ακριβώς τον είχε διατάξει ο προφήτης Ιερεμίας. Αυτό έγινε τον 9ο μήνα του 5ου έτους της βασιλείας του Ιωακήμ, γιου του Ιωσία στον Ιούδα. Όλοι οι κάτοικοι της Ιερουσαλήμ και ο λαός των πόλεων του βασιλού του Ιούδα είχαν έρθει στην Ιερουσαλήμ για να τηρήσουν την εστία ενώπιον του Κυρίου. Ο Ιερεμίας είπε στο Βαρούχ να διαβάσει το βιβλίο στο ναό μια ημέρα νηστείας. Εκείνη την περίοδο δεν υπήρχαν κανονικές ημέρες νηστείας. Αλλά ο Ιερεμίας, λαμβάνοντας υπόψη τα προβλήματα με τη Βαβυλώνα, ήξερε ότι ο βασιλιάς δεν θα αργούσε να καλέσει τον ναό σε νηστεία λόγω του έκτακτου κινδύνου. Και έφτασε η τέλεια ημέρα για τους συγκεντρωμένους να ακούσουν το Λόγο του Θεού. Και διαβάζουμε στο εδάφιο 10. Τότε διάβασε ο Βαρούχ στο ναό του Κυρίου δυνατά από το βιβλίο όλα όσα του είχε υπαγορεύσει Ιερεμίας. Διάβαζε από το δωμάτιο του γραμματέα Γεμαρία, γιου του Σαφάν, στην πάνω αυλή, κοντά στην είσοδο της νέας πύλης του ναού του Κυρίου, ώστε να ακούει όλος ο λαός. Ο Θεός δεν βασίζεται μόνο στο γεγονός ότι ο νόμος του έχει γραφτεί. Επιπλέον, έχει ορίσει ότι αυτός θα πρέπει να διακηρύσσεται μέσω του στόματος των δικών του ανθρώπων. Η εντολή που έδωσε στον Τιμόθεο μέσω του Αποστόλου Παύλου δεν ήταν απλώς γράψε το λόγο ή δημιούργησε αντίγραφα του λόγου. Αντίθετα ήταν κήρυξε το λόγο. Ο γραπτός λόγος πρέπει να μεταφέρεται στους ανθρώπους και να τον ακούνε δημόσια. Όπως το είπε ο Απόστολος Παύλος στη Ρωμαίους 10:14, πώς λοιπόν θέλουσι επικαλεστεί εκείνον εις τον οποίον δεν επίστευσαν και πώς θέλουσι πιστέψει σε εκείνον περί του οποίου δεν ήκουσαν και πώς θέλουσι ακούσει χωρίς να υπάρχει ο κηρύττων. Έτσι, αδέρφια, ας κηρύξουμε πιστά το Λόγο του Θεού σε όλες εκείνες τις περιπτώσεις που ο Κύριος μας καλεί να το κάνουμε. Να το κηρύξουμε με πίστη ότι ο Λόγος του Θεού μας έχει δύναμη. Είναι ο καθαρισμένος τρόπος για την διάδοση της αλήθειας Του, με τον οποίο μεταμορφώνει μια αμαρτωλή ψυχή. Και ας μην ξεχνάμε ότι η δύναμη της αλλαγής δεν είναι σε αυτόν που τον κηρύττει.
Δεν είναι ότι λέω καλά λόγια, δεν είναι ότι είμαστε πολύ καλοί στο χειρισμό της γλώσσας. Αυτό που ακούγεται είναι ο Λόγος του Θεού και η δύναμη είναι σε αυτό. Η ελπίδα του Ιερεμία ήταν, όπως το θέτει στο 7ο εδάφιο, ότι ίσως προσευχηθούν στον Κύριο και αφήσουν τον κακό τους δρόμο, γιατί είναι μεγάλος ο θυμός και η οργή του Κυρίου που εξαπέλυσε εναντίον του λαού αυτού. Τώρα, αδέρφια, ας θυμηθούμε ότι ο Ιερεμίας δεν είχε δει καμία ανταπόκριση στην μέχρι τότε διακονία του. 23 χρόνια διακονία χωρίς καμία ανταπόκριση. Φανταστείτε να φυτεύετε στο χωράφι σας επί 23 χρόνια κάτι και να μην βγάζει, να μην υπάρχει σοδιά. Φανταστείτε να προσπαθήσετε να πουλήσετε ένα προϊόν, ένα οποιοδήποτε προϊόν, για 23 χρόνια και να μην έχετε καταφέρει να κάνετε ούτε μία πώληση. Και τώρα σκεφτείτε ότι η Ιερεμίας έστειλε τον Βαρούχ ελπίζοντας ότι μετά από 23 χρόνια ίσως προσευχηθούν στον Κύριο και αφήσουν τον κακό τους δρόμο. Αυτή η διακονία δεν ήταν για τους αδύναμους. Ή όπως το θέτει ο Καλβίνος, ας μάθουμε απλώς να υπακούμε στο Θεό, παρόλο που η εργασία που μας ζητεί να κάνουμε, στα μάτια μας να φαίνεται μάταιη ή άχρηστη. Και αυτό ισχύει, αδέρφια, για όλους μας, είτε είμαστε γονείς, είτε είμαστε διάκονοι, είτε πρεσβύτεροι. Αυτό ισχύει για όλους εμάς που θέλουμε να είμαστε το αλάτι και το φως σε αυτόν τον παρακμιακό και σκοτεινό κόσμο. Υπακούς και αφήνεις το αποτέλεσμα στο Θεό. Αυτό έκανε ο Ιερεμίας όχι μόνο για 23, αλλά για 40 ολόκληρα χρόνια. Αυτό έκανε στέλνοντας το Βαρούχ. Ο Βαρούχ πήρε το βιβλίο με το Λόγο του Θεού και πήγε στο ναό. Και ο Λόγος του Θεού εμίλησε στις καρδιές των ανθρώπων. Αυτό το βλέπουμε καθώς διαβάζουμε τα εδάφια 11 έως 18. Οι απλοί άνθρωποι άκουσαν το Βαρούχ καθώς διάβαζε το Λόγο του Θεού στο ναό. Αλλά υπήρχε και ένας αξιωματούχος μέσα στο ναό που τον άκουσε. Πήγε και το είπε και σε άλλους αξιωματούχους και έτσι άκουσαν και αυτοί το Λόγο του Κυρίου. Εδάφια 11 έως και 15. Όταν άκουσε ο Μιχαίας, γιος του Γεμαρία και εγγονός του Σαφάν, τα λόγια του Κυρίου από το βιβλίο, κατέβηκε στο παλάτι του βασιλιά και μπήκε στο δωμάτιο του γραμματέα. Εκεί καθόταν όλοι οι άρχοντες, ο γραμματέας Ελισαμά, ο Δαλαΐας, γιος του Σεμαΐα, και ο Ελναθάν, γιος του Αχβόρ, Γεμαρίας, γιος του Σαφάν, Σεδεκίας, γιος του Ανανία και όλοι οι άλλοι άρχοντες. Ο Μιχαίας ανάγγειλε σε αυτούς όλα όσα είχε ακούσει, όταν ο Βαρούχ διάβαζε δυνατά από το βιβλίο και άκουγε ο λαός. Τότε όλοι οι άρχοντες έστειλαν τον Ιουδή, γιο του Νεθανία, εγγονού του Σελεμία και δισέγγονο του Χουσί, να πει στο Βαρούχ: «Πάρε το βιβλίο που διάβασες για να ακούσει ο λαός και έλα εδώ». Ο Βαρούχ πήρε το βιβλίο και πήγε στους άρχοντες. Και αυτοί του είπαν: «Κάθισε τώρα και διάβασε να το ακούσουμε κι εμείς». Και ο Βαρούχ διάβαζε και εκείνοι το άκουγαν. Ο γραφτός λόγος, μέσω της ανάγνωσης από το Βαρούχ, έγινε γνωστός γενικά, αλλά και ιδιαίτερα στους αξιωματούχους του βασιλιά. Να σημειώσουμε πόσο πρόθυμοι ήταν αυτοί οι αξιωματούχοι να ακούσουν περισσότερα. Όταν ο Θεός έχει κάποιον που να διακηρύξει πιστά το Λόγο Του, τότε ο Θεός φροντίζει επίσης να ακουστεί ο Λόγος Του. Είπαμε, δεν θέλει επιστρέψει σε μεκενός. Και παρατηρήστε τα αποτελέσματα. Εδάφια 16 έως 18. Όταν οι άρχοντες του άκουσαν, κοίταξε ένας τον άλλον τρέμοντας και είπαν στο Βαρούχ: «Πρέπει οπωσδήποτε να τα αναγγείλουμε όλα αυτά στον βασιλιά». Και ρώτησαν τον Βαρούχ: «Πες μας λοιπόν, πώς τα έγραψες όλα αυτά?» «Ο Ιερεμίας σου τα υπαγόρευσε». Και ο Βαρούχ απάντησε: «Αυτός μου τα υπαγόρευσε όλα αυτά τα μηνύματα και εγώ τα έγραψα επάνω στο κυλινδρικό βιβλίο». Κάποιοι από το ακροατήριο που ανήκουν στα ανώτερα στρώματα της κοινωνίας πήραν σοβαρά αυτά που άκουσαν. Ο φόβος του Κυρίου, αδέρφια, είναι μια σωστή στάση ζωής. Γενικά ο ελεγχόμενος φόβος είναι κάτι καλό. Θέλουμε το παιδί μας να φοβάται και να προσέχει στους πολυσύχναστους δρόμους. Θέλουμε τα παιδιά μας να έχουν ένα υγιή φόβο για τις συνέπειες της αμαρτίας. Οι άνθρωποι πρέπει να έχουν ένα υγιή φόβο για τον Κύριο. Αρχή σοφίας, φόβος Κυρίου
Διαβάζουμε στις Παροιμίες 9-10. Ο πατέρας του Ιωακήμ, ο Ιωσίας, φοβόταν τον Κύριο. Το σημερινό μας ανάγνωσμα έχει σκόπιμα παραλληλισμούς με την έβρεση του βιβλίου του νόμου την εποχή του Ιωσία. Ο Ιωσίας και οι αξιωματούχοι άκουσαν τον νόμο του Θεού και έτρεμαν. Ο βασιλιάς έσκησε τα ρούχα του και εφάρμοσε μεταρρυθμίσεις στο λαό. Εδώ έχουμε τους αξιωματούχους του Ιωακήμ να ακούν τον νόμο και να τρέμουν. Όπως διαβάζουμε στο 18ο εδάφιο, είπανε: πρέπει οπωσδήποτε να το αναγγείλουμε και στο βασιλιά. Ο λόγος του Θεού χτύπησε ευαίσθητες χορδές. Αλλά δεν υπήρχε μόνο μια ενδόμηχη μαρτυρία. Υπήρξε και εξωτερική μαρτυρία. Ρώτησαν τον Βαρούχ: πες μας, πώς τα έγραψες αυτά τα λόγια? Και ο Βαρούχ τους επιβεβαίωσε ότι γράφτηκαν με την οδηγία του Ιερεμία. Ένιωθαν συγκινημένοι, ήθελαν να παρουσιάσουν αυτό το βιβλίο στο βασιλιά, αλλά πρώτα ήθελαν να βεβαιωθούν ότι προέρχεται πραγματικά από τον προφήτη του Θεού και δεν ήταν απλώς θέμα ερμηνειών ενός ανθρώπου, του Βαρούχ. Και ο Βαρούχ τους εξήγησε ξεκάθαρα ότι αυτά που βλέπετε γραμμένα είναι λέξεις που τα έγραψα με το χέρι μου, αλλά οι λέξεις δεν είναι δικές μου, είναι τα λόγια που μου είπε ο Ερεμίας. Αυτά είναι τα λόγια του ίδιου του Θεού, κατευθείαν από το στόμα του προφήτη. Και οι λέξεις αυτό το βιβλίο καταγράφουν πιστά το μήνυμα που μας έδωσε ο Θεός. Και αν θέλετε, αδέλφια, αυτό μας υπενθυμίζει το γεγονός ότι δεν είναι δουλειά μας να πιστοποιούμε την αυθεντικότητα του Λόγου του Θεού για τους ανθρώπους. Η βίβλος δεν χρειάζεται έλεγχο ταυτότητας από εμάς. Αποδεικνύεται αξιόπιστη σε όποιον την εξετάζει με ειλικρινή καρδιά και πνεύμα, χωρίς προκαταλήψεις. Γιατί όπως μας λέει στην Εβραίους 4:12, ο Λόγος του Θεού είναι ζώων και ενεργός και κοπτερότερος υπερ πάσα δίστομο μάχαιρα και διέρχεται μέχρι διαιρέσεως ψυχίστε και πνεύματος, αρμόνται και μυελών και διερευνά τους διαλογισμούς και τα σένεια της καρδίας. Δεν χρειάζεται να φοβόμαστε όταν ο Θεός μας καλεί να διακηρύξουμε στους ανθρώπους γύρω μας την αλήθεια του Λόγου Του. Προετοιμάζει αυτόν που θα τον κηρύξει, αλλά προετοιμάζει και τις καρδιές όσων θα ακούσουν. Και φυσικά δεν είναι χαρούμενοι όλοι που ακούν το Λόγο του Θεού. Στην πραγματικότητα, για μερικούς ανθρώπους ο Λόγος του Θεού είναι τόσο αποκρουστικός και επιδιώκουν είτε να τον φημώσουν, είτε ακόμα να τον καταστρέψουν. Όπως θα προσπαθούσε στη συνέχεια να κάνει και ο βασιλιάς Ιωακήμ. Βέβαια, κάποιοι από τους αξιωματούχους γνώριζαν τον χαρακτήρα του βασιλιά. Δούλευαν για αυτόν. Γνώριζαν ότι ο Ιωακήμ είχε δολοφονήσει τον προφήτη Ουρία, ο οποίος είχε δώσει ένα μήνυμα παρόμοιο με αυτό του προφήτη Ιερεμία, όπως διαβάζουμε στο Ιερεμίας 26, 20-23. Ο προφήτης Ουρίας είχε καταφύγει στην Αίγυπτο. Μετά το μήνυμα που είχε δώσει στον Ιωακήμ, ο Ιωακήμ έστειλε ανθρώπους του στην Αίγυπτο, τον συνέλαβαν, τον έφεραν στην Ιερουσαλήμ και εκεί τον σκότωσαν. Και αυτό κρύβεται πίσω από τα λόγια τους προς τον Βαρούχ στο 19ο εδάφιο. Πηγαίνετε και κρυφτείτε εσύ και ο Ιερεμίας και κανένας να μην ξέρει που βρίσκεστε. Αλλά αυτό, αδέρφια μας, το ήξερε και ο Κύριος. Ονόμασε την Ιερουσαλήμ ως την πόλη που σκοτώνει τους προφήτες της. Τότε οι άρχοντες είπαν στο Βαρούχ 19-21, πήγαινε για να κρυφτείτε, εσύ και ο Ιερεμίας, και κανένας να μην ξέρει που βρίσκεστε. Άφησαν το βιβλίο στο δωμάτιο του Ελισαμά, του γραμματέα, και μπήκαν στην αυλή του βασιλιά και του έδωσαν αναφορά για όλα αυτά. Ο βασιλιάς έστειλε τότε τον Ιουδή να πάει να πάρει το βιβλίο και να το διαβάσει για να το ακούσουν ο βασιλιάς και όλοι οι αξιωματούχοι που είχαν συγκεντρωθεί γύρω του. Παρατηρήστε ότι ο Ιερεμίας δεν μπήκε στις αίθουσες του παλατιού. Ούτε ο Βαρούχ μπήκε στο παλάτι για να διαβάσει μπροστά στο βασιλιά. Μόνο το βιβλίο του Θεού, μόνο ο Λόγος του Θεού εμφανίστηκε μπροστά στο βασιλιά. Και εκεί βρίσκεται, αδερφιά, η δύναμη, όχι στους ανθρώπους. Θυμάστε τι είπε ο Λούθυρος για τη μεταρρύθμιση. Απλώς δίδαξα, κήρυξα και έγραψα το Λόγο του Θεού. Μ' άλλα λόγια δεν έκανα τίποτα. Ο Λόγος τα έκανε όλα. Αδέρφια, και εκεί πέρα είναι δύναμη, στον Λόγο του Θεού. Ο βασιλιάς κατοικούσε στο χειμερινό παλάτι, διαβάζουμε στο εδάφιο 22, γιατί ήταν ο ένατος μήνας και μπροστά του ήταν αναμένη φωτιά. Ένατος μήνα σημαίνει κάτι μεταξύ δικού μας Νοεμβρίου και Δεκεμβρίου.
περίοδος με κρύο και υγρασία. Και έτσι διαβάζουμε για το πώς αντέδρασε ο βασιλιάς στο Λόγο του Θεού. Εδάφιο 23. Κάθε φορά που η Ιουδή διάβαζε 3-4 στήλες από το κυλινδρικό βιβλίο, ο βασιλιάς εισέσχιζε με το μαχαίρι του γραμματέα και τις έριχνε στη φωτιά, ως ότου κάηκε όλο το βιβλίο. Δεν φοβήθηκαν όμως, ούτε διέριξαν τα ημάτια τους ο βασιλιάς ή κάποιους από τους αξιωματούχους που άκουσαν όλα αυτά τα μηνύματα. Μολονότι ο Ελιαθάν και ο Δελαΐας και ο Γεμαρίας παρακαλούσαν επίμενα τον βασιλιά να μην κάψει το κυλινδρικό βιβλίο, εκείνος όμως δεν τους άκουγε. Ο Ιωακήμ δεν ήταν Ιωσίας. Ο Ιωσίας άκουσε το λόγο και φοβήθηκε. Ο Ιωακήμ άκουσε το λόγο και θύμωσε. Ο Ιωσίας άκουσε το λόγο και έσχισε τα ρούχα του σε ένδειξη μετάνοιας. Ο Ιωακήμ άκουσε το λόγο και δεν έσχισε τα ημάτια του, αλλά έσχισε το ίδιο το βιβλίο. Ο Ιωσίας άκουσε τον λόγο και τον δέχτηκε. Ο Ιωακήμ άκουσε το λόγο και τον έκαψε για να τον εξαφανίσει. Είναι αξιοσημείωτη ηρωνία αυτό που συνέβη κατά τη διάρκεια μιας νηστείας, που μάλλον την είχε ζητήσει ο ίδιος ο βασιλιάς. Είναι μια υπενθύμηση ότι η θρησκεία χωρίς την πίστη, χωρίς την καρδιά που εξητεί τον Θεό, είναι μάταιη. Τι νόημα έχεις να νηστεύεις, εάν δεν αναζητείς τον Κύριο και δεν θέλεις πραγματικά να ακούσεις αυτό που έχει να σου πει. Αντί να αγκαλιάσει το λόγο και να υποταχθεί, ο Ιωακήμ προσπάθησε να απαλλαγεί από αυτόν. Είναι μεγάλη η ασέβεια που έδειξε αυτός ο βασιλιάς προς το Λόγο του Θεού. Έδειξε δημόσια την περιφρόνησή του, αλλά και ταυτόχρονα το επαναστατικό πνεύμα ενάντια στο Θεό. Η αντίδραση του βασιλιά Ιωακήμ είναι παρόμοια με αυτή της πλειοψηφίας των ανθρώπων στο πώς αντιμετωπίζουν το Λόγο του Θεού ακόμη και σήμερα, αδέρφια. Μπορεί να μην κόβουν τη βίβλο κυριολεκτικά σε κομμάτια και μετά να την πετάξουν σε φωτιά, αν και κάποιοι το έχουν κάνει. Κάποιοι άλλοι, ακόμα και σήμερα, πετούν το Λόγο του Θεού στα σκουπίδια. Θυμάστε και πριν από λίγα χρόνια στην πόλη μας η εντολή. Πετάξτε όπως είναι το σακουλάκι που είχε μέσα την Καινή Διαθήκη και κάποια φυλάδια στα σκουπίδια. Κάποιοι άλλοι θεωρούν ότι ο Λόγος του Θεού έχει μέσα ρητορική μίσους και γι' αυτό απαγορεύεται. Κάποιοι άλλοι ακούνε το Λόγο του Θεού και μετά βιαστικά τον διαγράφουν από τη μνήμη τους, χωρίς να νοιαστούν για ό,τι άκουσαν. Προσέξτε όμως ότι ο Θεός προστάτεψε το Λόγο Του ακόμα και από την περιφρονητική επίθεση του βασιλιά. Πρώτον, προστάτεψε αυτούς που τον διακήρυξαν. Διαβάζουμε στο εδάφιο 26. Ο βασιλιάς διέταξε τον Ιεραχμεήλ, γιο του βασιλιά, και τον Σεραΐα, γιο του Αζριήλ, και τον Σελεμία, γιο του Αβδιήλ, να πιάσουν τον Βαρούχ, τον γραμματεία και τον Ιερεμία, τον προφήτη. Ο Κύριος όμως φρόντισε, ώστε κανείς να μην τους δει. Ο Ιωακήμ έστειλε το γιο του βασιλιά, δηλαδή το γιο του, και 2 άλλους άντρες να βρουν αυτό το Βαρούχ και τον Ιερεμία, προκειμένου να τους φέρουν μπροστά του. Προφανώς για να τους εκτελέσουν, όπως είχε γίνει και με τον Ουρία. Αλλά ο Κύριος φρόντισε για να μην τους βρει κανένας. Είναι πιθανόν ο Βαρούχ και ο Ιερεμίας να παρέμειναν κρυμμένοι μέχρι το τέλος της βασιλείας του Ιωακήμ. Ο Λόγος του Θεού δεν έχει ακόμα παραδοθεί πλήρως στους ανθρώπους μέσω των δούλων αυτού, και έτσι ο Θεός τους προφύλαξε για να ολοκληρώσουν το έργο τους. Μέχρι να ολοκληρωθεί η αποστολή τους, οι αγγελιοφόροι του Θεού είναι τα πιο άτρωτα πλάτωμα επάνω στη γη, μπορούμε να πούμε. Ούτε ένας βασιλιάς δεν μπορεί να τους σταματήσει. 23 χρόνια προειδοποιήσεις στιβαγμένες η μια πάνω στην άλλη δεν είχαν καμιά επίδραση στο βασιλιά. Δεν είχε αυτιά για να ακούσει το Λόγο του Θεού. Δεν είχε αυτιά για να ακούσει, παρόλο που η Βαβυλώνα ετοιμαζόταν να γκρεμίσει την πύλη της Ιερουσαλήμ. Το βιβλίο του Λόγου του Θεού φαινομενικά είχε αποτύχει στο σκοπό του. Είχε φτάσει στα ανώτατα κλιμάκια της διοίκησης του βασιλείου, αλλά τίποτα δεν άλλαξε. Έτσι τουλάχιστον φαινόταν στα ανθρώπινα μάτια. Όμως η πραγματικότητα είναι ότι ο Ιωακήμ δεν καθόταν στην κορφή της αλυσίδας της διοίκησης. Το βλέπουμε αυτά στα τελευταία εδάφια του αναγνώσματός μας, όπου συναντάμε και ένα άλλο βιβλίο. Ο βασιλιάς Ιωακήμ είχε τεμαχίσει κάποιοι και προσπάθησε να εξουδετερώσει το Λόγο του Θεού. Ο πιο ισχυρός άνθρωπος στη γη Ιούδα προσπάθησε να τον ακυρώσει, αλλά
άλλα είναι τα σχέδια του Θεού. Όλα όσα είχε πει ο Ιερεμίας για περισσότερα από 23 χρόνια ίσχυαν και οι προσπάθειες του βασιλιά με κάποιο τρόπο να τα αναιρέσει δεν είχαν κανένα νόημα. Και έτσι διαβάζουμε στα αδέφια 27, 28 και 32. Αφού ο βασιλιάς έκαψε το βιβλίο που περιείχε όλα όσα είχε γράψει ο Βαρούχ με υπαγόρευση του Ιερεμία, ο Κύριος είπε στον Ιερεμία: «Πάρε πάλι άλλο βιβλίο και γράψε σε αυτό όλα όσα ήταν γραμμένα στο πρώτο βιβλίο που το έκαψε ο βασιλιάς του Ιούδα, ο Ιωακήμ». Τότε ο Ιερεμίας πήρε άλλο βιβλίο και το έδωσε στο Βαρούχ, γιο του Νηρία, τον γραμματέα, ο οποίος έγραψε πάλι σε αυτό σύμφωνα με την υπαγόρευση του Ιερεμία όλα όσα ήταν γραμμένα στο βιβλίο που είχε κάψει μες στη φωτιά ο Ιωακήμ, ο βασιλιάς του Ιούδα. Και ο Ιερεμίας πρόσθεσε σε αυτά και άλλα πολλά παρόμοια. Κατακαιρματίζοντας το Λόγο του Θεού, καίγοντας το Λόγο του Θεού, θέτοντας το Λόγο του Θεού εκτός νόμου, χαρακτηρίζοντας τον ρητορική μίσους, τίποτα από αυτά δεν αλλάζει την πραγματικότητα με οποιονδήποτε τρόπο. Όπως είπε ο Κύριος μας, αληθώς σας λέγω, έως αν παρέλθει ο ουρανός και η γη, η ιότα εν ή μία κεραία δεν θέλει παρέλθει από του νόμου, έως σου εκπληρωθώσει πάντα. Ή όπως έγραψε ο C.S. Lewis, ένας άνθρωπος μπορεί να αναιρέσει το Λόγο του Θεού σχίζοντάς τον, όσο ένας τρελός μπορεί να απαλλαγεί από τον ήλιο ζωγραφίζοντας μια εικόνα του και μετά σχίζοντάς την. Το μήνυμα είναι ότι δεν μπορούμε να διαγράψουμε το Λόγο του Θεού, αδέφια. Μπορούμε μόνο να προσπαθήσουμε να το κάνουμε αυτό, αλλά ταλαιπωρούμε μόνο τους εαυτούς μας. Ο Λόγος του Θεού συχνά κακολογείται, γελιοποιείται, περιθωριοποιείται, ως απλός συναισθηματισμός από τη μια πλευρά ή απαγορεύεται ως ρητορική μίσους από την άλλη. Ο διάβολος κάνει ό,τι περνάει από το χέρι του για τον εξεδετερώσει. Και παρόλο που ο Ιωακήμ προσπάθησε να τον εξαφανίσει, ο λόγος γράφτηκε ξανά και μάλιστα περισσότερο εμπλουτισμένος. Δεν χρειάζεται να φοβόμαστε ότι κάποιος άνθρωπος, όσο ισχυρός και αν είναι, θα μπορέσει ποτέ να φημώσει το Λόγο του Θεού. Και αυτό μας οδηγεί να συμπεράνουμε στο ότι ο Θεός θα υπερασπιστεί το Λόγο Του μέχρι τη στιγμή της εκπλήρωσής Του. Εδάφια 29-31. Ο Ιωακήμ δεν δέχτηκε την προειδοποίηση του Θεού. Δεν πίστευε ότι ο Θεός θα εκπλήρωνε την απειλή Του και θα έφερνε τους Βαβυλώνιους ενάντια στον Ιούδα. Προσπάθησε να φημώσει το Θεό, ρίχνοντας τα λόγια Του στη φωτιά. Και ο Θεός λέει στον Ιωακήμ μέσω του Ιερεμία: θα πει σχετικά με το βασιλιά του Ιούδα. Ο Κύριος λέει: εσύ έκαψες εκείνο το βιβλίο και κατηγόρησες τον Ιερεμία επειδή είχε γράψει σε αυτό ότι ο βασιλιάς της Βαβυλώνας θα έρθει εξάπαντος και να καταστρέψει αυτή τη χώρα και να εξαφανίσει ανθρώπους και ζώα. Γι' αυτό κι εγώ, να τη λέω εναντίον σου, Ιωακήμ, βασιλιά του Ιούδα. Απόγονός σου δεν θα καθίσει στο χρόνο του Δαβίδ. Το πτώμα σου θα ρηχτεί έξω και θα είναι εκτεθειμένο την ημέρα στη ζέστη και τη νύχτα στην παγωνιά. Θα σας τιμωρήσω, εσένα και τους απογόνους σου και τους αξιωματούχους σου για τις αμαρτίες σας. Θα φέρω πάνω σας και πάνω στην Ιερουσαλήμ και στον Ιούδα όλα τα δεινά για τα οποία τους προειδοποίησα, αλλά αυτοί δεν με άκουσαν. Και ένας από τους λόγους με τους οποίους ο Θεός δικαιώνει τον Λόγο Του είναι μέσω του γεγονότος ότι τον εκπληρώνει. Όλα γίνονται όπως ο Κύριος υπόσχεται. Ο Εβραίος ιστορικός Ιώσυπος αναφέρει ότι ο Ναβουχοδονόσορας, αφού σκότωσε τον Ιωακήμ μαζί με άλλους υψηλόβαθμους αξιωματούχους του, κατόπιν διέταξε το σώμα του Ιωακήμ να ρηχτεί έξω από τα τείχη χωρίς καμία ταφή. Ο Ιερεμίας είχε προφητεύσει τον τρόπο του θανάτου του, 22:18-19, γι' αυτό ο Κύριος λέει για τον Ιωακήμ, γιο του Ιωσία και βασιλιά του Ιούδα: κανένας δεν θα το θρηνήσει και δεν θα μπει στον άλλο, αλίμονα αδερφέ μου, αλίμονα αδερφή μου. Δεν θα τον κλάψουν λέγοντας αλίμονα άρχοντά μας, αλίμονα βασιλιά μας. Θα του θάψουν όπως τα υποζύγια, αφού τον σύρουν και τον ρίξουν πέρα από τις πύλες της Ιερουσαλήμ. Και όταν όλα τελειώσουν, θα αποδειχθεί ότι, όπως λέγει στον Ιησού του Ναβί 21:45, δεν διέπεσε ουδεής εκ πάντων των αγαθών λόγων τους οποίους ο Κύριος ελάλησε προς τον οίκον Ισραήλ. Πάντες εξετελέστησαν.
Αδέλφια, όλα αυτά έχουν σκοπό να μας ενθαρρύνουν με το γεγονός ότι ο Θεός στέκεται πίσω από το δικό του το λόγο. Όπως βλέπουμε από το σημερινό μας ανάγνωσμα, τον διατηρεί, τον μεταδίδει, τον πιστοποιεί, τον προστατεύει και τον εκπληρώνει. Όμως, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, ο κόσμος χρειάζεται να μας δει και εμάς να συμπεριφερόμαστε σαν να είναι εξίσου αληθινός και δυνατός έξω από αυτούς τους τοίχους της Εκκλησίας, όπως είναι και μέσα σε αυτούς. Κάθε φορά που ο Θεός ανοίγει μία πόρτα να πούμε ένα «Έτσι λέγει Κύριος», σε αυτόν τον κόσμο πρέπει να το κάνουμε με πίστη. Και μπορούμε να το κάνουμε με τη σιγουριά. Ο Θεός μας, ο πανίσχυρος Θεός μας, στέκεται πίσω από κάθε λέξη που έχει πει. Αμήν.